Γεια, είμαι η Παρίσα. Αυτή είναι ο Ηλίας και η Χριστίνα. Και αυτή εδώ είναι η Γιώτα. Αυτή η τρελοπαρέα λοιπόν ξεκίνησε για να δει τη Λάνα Del Rey στο Λονδίνο. Πού πάμε, Ηλία? Στο Wembley, ένα μεγάλο σώμα που να πνίγουμε το μέλλον. Μπορεί και να μην έγινε. Ναι, καλά άκουσες. Πάμε στο Wembley, όπου έχουν πραγματοποιηθεί μερικές από τις μεγαλύτερες συναυλίες στον κόσμο. Όπως αυτή των Queen. Αυτή δεν πάει σίγουρα στη Λάνα. Ναι. Ξανά. Είχε πάρα πολλές θέσεις στο τρένο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι η διαδρομή για το Wembley κράτησε περίπου 1 ώρα με το μετρό. Ενώ υπήρχε ένας γενικός κανόνας ντυσίματος, καθώς έβλεπες κορίτσια με φορματάκια, λουλούδια στα μαλλιά και φιουγκάκια. Πώς πιστεύεις ότι ήταν η συναυλία της Λάνας? Κάτσε να πω. Πολύ ωραία. Ναι, ο Ηλίας είχε δίκιο. Ήταν 7,5 ώρα, οι πόρτες είχαν ανοίξει από τις 5, ενώ η συναυλία θα ξεκινούσε στις 7. Το βγάζω ήδη. Και ανοίγει την άλλη. Πόσα ώρα boys? Κάπου εδώ αγχωθήκαμε και αρχίσαμε να πηγαίνουμε πιο γρήγορα και πιο γρήγορα και πιο γρήγορα. Α, τώρα πρέπει να περάσουμε το εισιτήριο. Ρε, είναι άβολο γιατί κοιτάνε όλοι το κινητό να βγάζω βίντεο. Όχι, το έχω δέσει στο χέρι μου. Ομολογουμένως η διαδρομή από το μετρό μέχρι και μέσα στην πύλη που ήμασταν είχε αρκετό περπάτημα. Αλλά το vibe ήταν πολύ ωραίο. Δεν μοιάζει λίγο με τη Disneyland? Ναι! Εντάξει, παρότι κλασικοί Έλληνες δεν ήμασταν και οι μόνοι που πηγαίναμε τόσο αργά. Είναι πολλοί τελικά εκείνοι που δεν μπορούν να περιμένουν πολλές ώρες πριν από τη συναυλία. Και ειλικρινά νιώθω πολύ γριά για να το κάνω αυτό. Γιατί έχει παντού αστυνόμους. Τι αστείπου είναι οι αστυνομικοί με το καπελάκι τους. Το κραγιόν! Μαχμούτ! Σκύψε το κραγιόν. Το κατέγραψες και αυτό? Ναι. Αφού είναι vlog, δεν είναι? Πάμε πιο γρήγορα. Αλλά οι θέσεις μας είναι θέσεις μας, Καλά και άλλοι πάνε τέτοια ώρα, δεν είμαστε μόνο εμείς. Ναι, η αλήθεια είναι ότι είχαμε δικές μας θέσεις, οπότε δεν υπήρχε λόγος να τρέξουμε πιο γρήγορα για να σταθούμε όσο πιο μπροστά γίνεται στη σκηνή. Τα εισιτήριά μας ήταν από τα πιο οικονομικά που ήταν διαθέσιμα και στοιχήσανε γύρω στις 110 λίρες το άτομο, το οποίο ισοδυναμεί περίπου με 130 ευρώ. Οπότε ελάτε να δείτε μαζί μου περιμετρικά το Wembley. Είχαμε αρκετό περπάτημα καθώς ήμασταν στη Red Zone, την πιο οικονομική. Α, όχι, θέλεις να σκανάρεις για να ανοίξει. Έχει 4 νεράκια 10 λίρες. 4 νεράκια 10 λίρες. Like for waters, like for the 10 pounds. Of 10? Are you from Greece by any chance? Yes. Μήπως που είμαστε Έλληνοι? Έλληνοι είμαστε, δεν είμαστε κατσβέλο Τούρκοι. Και ναι, είμαστε μέσα. Αυτό είναι το Wembley. Είναι συγκλονιστικό το πόσο μικρός νιώθεις όταν βρίσκεσαι σε τόσο μεγάλους χώρους με τόσο πολύ κόσμο. Όχι, είμαστε λίγο στο πλάι. Πού είναι οι θέσεις? Α, έλα 6. Ποια σειρά είμαστε οι 6? Ναι. 84. Και πώς το βρίσκουμε? Το βρήκαμε τελικά με επιτυχία και κάτσαμε στις θέσεις μας. Ήμασταν λίγο στο πλάι όπως βλέπετε, αλλά νομίζω εκείνη τη στιγμή απορροφηθήκαμε γρήγορα από το πόσο μεγάλο είναι το κτίριο και πόσο πολύ κόσμο έχει. Ή και όχι. Θα ήθελα να είμαστε λίγο πιο κεντρικά. Έτσι Εντάξει, να σου πάρουμε από πάνω. Ή από πάνω θα βλέπουν ακόμα χειρότερα. Ρε, αυτοί μπορούν να πέσουν πάνω μας. Ή από πάνω. Δεν μπορώ να το κρατήσω. Ωραία. Μείναμε. Θα χεστείς. Όπως και οι μπροστινές. Και ακόμα δεν έχει βγει. Τι ώρα θα βγει? 9. Εγώ νομίζω θα βγει στις 10.
Κάπου εδώ είχα λίγο απελπιστεί γιατί είχε πάει 9 η ώρα και κανένα σημάδι από τη Λάνα, ούτε από την Άντισον Ρέι. Εν τω μεταξύ είναι αυτό που ήταν όλα τόσο στενά, οπότε για να περάσει κάθε νέος άνθρωπος έπρεπε να σηκωνόμαστε και να στριμωχνόμαστε, αλλά δεν πειράζει, χαλάλι. Τι πίνεις? Δεν έχει βγει την πρώτη. Ποια είναι η πρώτη? Τα πρώτα μπαλέτα δεν έχουν βγει. Ρε, νομίζω μετά θα είμαστε σαν το Μάκη που λέει δεν πειράζει που τσιρίζει αυτή η Διονύση, αλλά δεν έχω βγάλει τόση ώρα ξεροσφύρι. Εδώ μπορώ να το πω. Σε λίγο να πετάμε πόνοι στην Αγγλία. Η Ιόρ να μας κάνει χορηγία. Είχα να γεμίσω τα νερά σε ένα τζάμπα σταθμό νερών, γιατί τα πληρώσαμε 10 λίτρα τα 4. Και όλες είναι τόσο Lana coded. Είναι πολύ ωραίο γιατί πληρώσαμε τα λευκά φορματάκια. Βέβαια, εγώ φοράω κάτι μαύρο, αλλά δεν πειράζει. Νομίζω. Και εκεί που ατάραχη έβγαζε αυτό το όμορφο βιντεάκι, ακούω την αγγελική φωνή της Λάνα. Εννοείται ξεκινάω να τρέχω για να προλάβω ό,τι μπορώ από τα πρώτα τραγούδια. Εδώ ξεκίνησε να λέει τραγουδία τα οποία δεν ήξερα, ήταν από τα καινούρια της προφανώς. Δείτε πόσο όμορφη είναι. Και απολαύστε μαζί μας μερικά στιγμιότυπά της. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά εγώ έχω αυτό το πρόβλημα που δεν θυμάμαι καθόλου στίχους ξένων τραγουδιών. Εδώ με βλέπετε εμφανώς προβληματισμένη, καθώς η Λάνα εξαφανίστηκε, αφού τραγούδισε μόλις 4 τραγούδια και ανταυτής βγήκε ένα ολόγραμμα και κάτι άλλες τραγουδίστρες στη σκηνή. Και εδώ από το πουθενά άρχισαν να βγαίνουν καπνοί και να καίγεται η σκηνή, οπότε... Έχει πιάσει φωτιά, όχι Γερμανού. Λέει έχει πιάσει φωτιά. Α, ναι, εκεί τι να κάνω εγώ, έχει πιάσει φωτιά. Έχει πιάσει φωτιά. Α, τι θέλετε να κάνω που έχει πιάσει φωτιά. Δεν το έχω δει. Έχει βάλει ένα ολόγραμμα να τραγουδάει. Μετά από 4 τραγούδια κουράστηκε και πήγε να κάνει vape. Τουλάχιστον υπήρχαν αναλλαγές ανάμεσα σε 2 ολογράμματα για να μην κουραστεί το πρώτο. Εντάξει, αφού πέρασε κανένα 20 λεπτό, επανήλθε στη σκηνή με το Young and Beautiful, οπότε τη συγχώρησα.
Παιδιά, εδώ no joking, μετά από αυτά τα τραγούδια που είδατε, άρχισε να μας αποχαιρετεί και να μας ευχαριστεί και ουσιαστικά έληξε τη συναυλία. Δεν έχω βρεθεί ποτέ σε τόσο μεγάλη συναυλία, αλλά δεν περίμενα ότι θα είναι τόσο σύντομη. Και για να είμαι ειλικρινής, δεν είχα καταλάβει τελείωσε μέχρι που είδα τον κόσμο να τρέχει. Our money back. Εντάξει, ούτε μια μισή ώρα δεν κράτησε και τώρα φεύγουμε τρέχοντας για να προλάβουμε το μετρό. Άρε Λάνα, δεν τα άξιζε τα λεφτά σου. Αποκλείεται. Από πού να... Παιδιά, τι γίνεται από πίσω, είναι σαν κατσαρίδες. Η γενική απογοήτευση ήταν αντιληπτή, η αλήθεια είναι. Κανείς δεν περίμενε ότι η συναυλία θα τελείωνε τόσο γρήγορα, ούτε εμείς φυσικά, όπως βλέπετε. Αν δείτε στα πλάνα, κανείς δεν χαμογελάει και κανείς δεν είναι χαρούμενος που φεύγει τόσο νωρίς. Εντάξει, ακόμη τρέχουμε. Καμία ελπίδα να πούμε. Εντάξει, τελικά μπήκαμε μετά από αναμονή μισής ώρας, γιατί ήμασταν από τους τυχερούς. Φύγαμε αρκετά σύντομα συγκριτικά με άλλα άτομα. Γιατί υπήρχαν αυτοί οι άνθρωποι με τα stop που σε σταματούσαν και δεν μπορούσαν να προχωρήσεις άλλο. Όπως έλεγε, βγάζεις βίντεο. Ναι. Όπως έλεγε και ο τρελοστάτης στο χωριό, δεν έπρεπε να σε τη μετρία, πρέπει να ακούω συνέχεια. Ναι, τη Λάνα. Επιβιώσαμε. Το aftermath. Εντάξει, δεν άξιζε. Ήτανε δράμα. Μην κοιτάς, κάνω vlogging. Πολύ ακριβή για να τραγουδήσει μία ώρα. Αλλά εντάξει, το κάναμε κι αυτό. Μπήκε στο bucket list, ξέρω εγώ. Δείτε εδώ θέα. Πώς φάνηκε? Χάλια. Εσείς τι έχετε να πείτε? Το κοινό δεν έχει να πει πολλά. Η κόρα μιλάει μόνο. Για να γυρίσουμε, μας ξεράσανε, μας κλάσανε στο μετρό. Πάμε. Εμείς μόλις μπήκαμε σπίτι, απολογισμός. 1 ώρα να πάμε, 2 ώρες αναμονή, 1 ώρα να γυρίσουμε, άρα 4 ώρες συνολικά για μια συναυλία που κράτησε 1 ώρα και 20 λεπτά maximum. Η κοπέλα τραγούδισε 8 τραγούδια με το ζόρι και άλλα 2 τραγούδισε στο ολόγραμμά της. Γενικά μου άρεσε πάρα πολύ ωστόσο το Wembley, δεν έχω ξαναυπάρξει τόσο μεγάλη συναυλία με τόσο πολύ κόσμο. Μου άρεσε που όλες οι κοπέλες είχαν ντυθεί με φιωκάκια, με φορεματάκια. Αλλά δεν μου άρεσε καθόλου η καλλιτέχνη. Τη θεωρώ πολύ αλαζόνα και ο τρόπος της δεν ήταν ωραίος. Δεν συνδέθηκε καθόλου με το κοινό. Την ένιζε απλά να πάει να κάνει το vape της, δεν ξέρω εγώ τι έκανε. Δεν θα την ξαναεπέλεγα. Δεν ξέρω αν έφταιγε η πόλη ή αν γενικά είναι θέμα της καλλιτέχνης, γιατί γενικά την κράζανε σε όλο το TikTok. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Οπότε αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Εμείς θα τα πούμε σε ένα άλλο βιντεάκι. Για τώρα κάντε subscribe, like και καμπανάκι. Εντάξει, δεν σε πιέζω και όλους άμα θες κάνει και άμα σου άρεσε το βίντεο. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια!